αλλάζεται, δεν έχει άκαμπτη μορφή, δεν έχει σταθερή κατεύθυνση, είναι σαν το νερό. Προσαρμόζεται, ρέει, παρακάπτει τα εμπόδια και στο μεταξύ σμιλεύει το βράχο. Το να πιέζεις τη ζωή σημαίνει να αντιστέκεσαι στο ρυθμό της, σημαίνει να θέλεις να προλάβεις, να συγκρατήσεις, να αλλάξεις κάτι πριν οριμάσει. Το Ταό διδάσκει ότι όλα έχουν το χρόνο τους. Όταν συνοδεύεις αυτό που συμβαίνει, ακόμη και οι προκλήσεις γίνονται δάσκαλοι. Το να ακούς τη ζωή είναι μια λεπτή τέχνη, είναι να αισθάνεσαι το σώμα να λέει επιβράδυνε, να αντιλαμβάνεσαι πότε να μιλήσεις και πότε να σωπάσεις, να συνειδητοποιείς ότι και η αναμονή είναι μέρος του χορού. Ακριβώς ένας χορός, ένας σιωπηλός χορός, φτιαγμένος από μικρές κινήσεις, γεμάτες παρουσία. Όταν ακολουθείς το Ταό, δεν προσπαθείς να φτάσεις κάπου, βρίσκεσαι ήδη μέσα στη τέλεια κίνηση τη ζωή.